Πώς θα χαρακτηρίζατε τον εαυτό σας? Όταν κοιτάω τον καθρέφτη είναι σαν να βλέπω ντοκιμαντέρ για έναν legend. Legend. Μάλιστα. Και έχετε κάποια ελαττώματα? Ένα ελάττωμα είχα σαν άνθρωπος και αυτό ήταν η ταπεινότητα. Το ξεπέρασα. Δεν λέω ότι είμαι τέλειος, απλά εσείς είστε όλοι μέτριοι. Ναι. Κάποιο χόμπι, δραστηριότητα? Το βασικό μου χόμπι είναι να δίνω την ευκαιρία σε ανθρώπους να με γνωρίσουν. Ωραία. Και τι επάγγελμα θέλετε να κάνετε? Ψυχολόγος. Χαίρετε. Έλα και πού. Να σου πω, Πείτε μου. έχεις ένα κέρμα να αξίσω ένα σκατσάκι? Βεβαίως, ναι. Πού είναι το πορτοφόλι μου? Α, σε βρήκα, εντάξει, όλα καλά. Ρε, αυτό είναι το πορτοφόλι μου. Ακριβώς. Επάγγελμα δεν μου είπατε. Νομική. Έλα, μπρο. Επάγγελμα? Χημικός. Ήμουν σίγουρος.